Σήμερα παιδιά γυρνάμε στο νησί μας στο Roblox. Στόχος μου σε αυτό το βίντεο παιδιά είναι να φτιάξουμε το ηφαίστειο μας επάνω στο νησί μας. Όπως βλέπετε έχουμε φτάσει ήδη στο σημείο που είναι το ηφαίστειο και αυτό το καταλαβαίνετε από το μαύρο στο πάτωμα. Εδώ πέρα τώρα που στέκομαι ξεκλειδώσαμε ένα δέντρο, έχω 136, οπότε πάμε εδώ να κάνουμε κι άλλο update για να δούμε αν θα μας δώσει κι άλλα δέντρα. Ναι, και όμως μας έδωσε κι άλλα λάβα δέντρα. Έχω κάνει μερικά update όπως βλέπετε τριγύρω, αλλά σήμερα λέω να αφοσιωθώ 100% στο ηφαίστειο. Δεν νομίζω να είναι κάτι εύκολο. Θα δούμε, δεν έχω ιδέα. Τώρα εδώ πέρα κάτω και αυτό. Ωραία. Τι είναι αυτό? Planks. Σίγουρα θα θέλαμε. Κάτω και αυτό να φύγει αυτό το τετράγωνο. Τέλεια. Εν τω μεταξύ, παιδιά, είμαι πάρα πολύ πλούσιος. Έχω 40.000 που είναι πάρα πολλά αυτά. Και λέω για να γίνει ακόμη πιο εύκολη η δουλειά μας να κάνουμε upgrade αυτά εδώ πέρα τα πράγματα. Θα κάνουμε αυτό και αυτό να πηγαίνουμε λίγο πιο γρήγορα. Εδώ έχει ψάρια. Δεν έχουμε ακόμη ψάρια, αλλά άντε να κάνουμε λίγο. Ναι, οκ, να μην τα σπαταλήσουμε όλα τώρα. Επίσης έχω και ένα πολύχρωμο token που θα πάμε εδώ πέρα να πάρουμε ένα περίεργο φυτό. Για να δούμε τι θα μας δώσει. Αυτό το εξωγήινο θέλω. Αυτό δεν το έχουμε. Καλό. Εν τω μεταξύ έχουμε κι άλλα gardens εδώ πέρα. Οπότε λέω να το φυτέψουμε αυτό εδώ. Νομίζω θα ταιριάζει. Πάμε να πάρουμε λίγο τα δέντρα μας εδώ πέρα, τα κρυβά. Πάρτα όλα και αυτά τα χρυσά. Όπα, έχουμε μέλισσα. Παιδιά, πρέπει να αγοράζω πάντα τις μέλισσες. Είναι σημαντικές. Έχω βάλει και άλλες μέλισσες εδώ πέρα από πίσω. Θα βάλουμε ακόμη μια εδώ πέρα. Κάνει τώρα αυτό εδώ πέρα το update. Τώρα έχουμε πολύ περισσότερα δέντρα. Και αυτό. Έτσι. Λοιπόν, μπορώ να κάνω και αυτό. Έλα, δώσε κάτι ρε φίλε. Τι είναι αυτό? Εδώ πέρα αγοράζουμε πράγματα. Όπα, έχουμε από αυτό το token. Πάμε να μαζέψουμε όλα τα stars. Και το πήραμε. Για να δούμε τι θα μας δώσει αυτό το πολύχρωμο token. Βλέπω κάτι πολύ περίεργο. Δεν πειράζει. Πήραμε ένα από αυτό. Βάλουμε εδώ στο τέλος. Ήρθα όπως βλέπετε στη φάρμα και πάμε να κάνουμε και ένα upgrade εδώ πέρα αφού μπορούμε και εδώ. Έλα. Εδώ πέρα δίνει πάρα πολλά και δεν έδωσε τίποτα. Μπορώ να κάνω και αυτό εδώ πέρα. Κόλλησα. Σκεφτείτε πόσα πολλά είναι. Ναι, επιτέλους. Τώρα μπορώ να βάζω όλα μου τα ζώα και απλά μην τα σκοτώνω. Επειδή πριν τα σκότωνα γιατί δεν είχα χώρο. Όπως βλέπετε εδώ πέρα είναι full. Έχει μέλισσα εδώ πέρα, την παίρνω. Πάρε και αυτό. Galaxy Potion. Να το πάρω. Το παίρνω. Δεν ξέρω τι κάνει, δεν είδα. Το πίνω. Τι έγινε? Αποκλείεται. Αποκλείεται να το έκανε. Μου έχει δώσει legendary tools. Δείτε λίγο. Θα σπάζει όλα. Τι λες τώρα? Αξίζει πάρα πολύ αυτό. Πάντα θα το παίρνω. Σπάει όλο το δέντρο με τη μία. Κάνε εδώ ξύλα κι άλλα. Βάλε αυτό εδώ πέρα. Και μόλις έφτασα τα ξύλα που θέλουμε, οπότε πάμε εδώ για να δούμε. Δώσει κι άλλα. Ωραία. Τι είναι αυτό τώρα? Αυτό δίνει obsidian. Αλλά για να το βάλω εδώ πέρα το obsidian πρέπει να το φτιάξω. Άρα κάτι χάνω εδώ πέρα. Και με το obsidian παιδιά κάνουμε update και το pickaxe μας. Οπότε πρέπει να το κάνουμε τώρα αυτό. Βασικά παιδιά πάω και να έρθω γιατί όπως βλέπετε παίρνει πάρα πολύ ώρα όλο αυτό. Οπότε μέχρι να έρθω βασικά θα έχουμε πάρα πολύ ξύλο. Θα έχουμε πάρα πολύ obsidian. Και αυτό πάω και έρχομαι. Παιδιά τελικά ήρθα πίσω λίγο πιο γρήγορα γιατί έγινε αυτό εδώ πέρα. Απλά έκανα ένα μικρό update και εμφανίστηκε το ηφαίστειο. Δες λίγο, είναι γιγάντιο. Oh my god, μπορώ να περίμενε, νομίζω μπορώ. Ανέβηκα στην κορυφή. Τι έχει εδώ πέρα? Έχει τρύπα νομίζω. Γιατί έχει τρύπα εδώ? Θα μπω. Έπεσα. Oh my god, δεν το πιστεύω πως το έκανα. Αλλά εντάξει, δεν τελείωσε, έχουμε πάρα πολύ ακόμη. Λοιπόν, κάνε αυτό εδώ πέρα. Και τώρα μας έδωσε αυτή τη μηχανή που θα μπορούμε να κάνουμε αυτό για να κάνουμε και update το pickaxe μας. Oh my god, έχει πάρα πολλά αυτό το game. Αλλά αυτό εδώ πέρα τι είναι? Δεν ξέρω τι μας δίνει τώρα εδώ. Θα το μάθουμε σε λίγο υποθέτω. Λοιπόν, κάνει αυτό εδώ πέρα. Τώρα είδα πως θέλει 1000 ξύλα. Πού να τα βρω? Λοιπόν, ήρθα πίσω με αρκετά ξύλα πιστεύω. Οπότε κάνουμε αυτό εδώ πέρα. Και πάω. Ωραία, ανεβαίνουμε. Πήρα και πάρα πολλά από αυτά τα obsidian. Οπότε κάνουμε και αυτό. Εδώ πέρα έχει πάρα πολλά, αλλά δεν πειράζει. Βάζουμε εδώ πέρα μερικά να γίνονται. Και το παίρνουμε και αυτό. Ωραία.
Και αυτό μπορώ να το κάνω εδώ πέρα. Εντάξει, δεν μας έδωσε κάτι. Α, και αυτό εδώ. Και αυτό εδώ μπορώ να το κάνω. Γενικά έχω πάρα πολύ obsidian. Εδώ τώρα λίγο περίεργο είναι. Κάνε και αυτό αφού μπορούμε. Ωραία, επιτέλους και άλλα δέντρα. Γιατί, παιδιά, τελειώνουν πάρα πολύ γρήγορα τα δέντρα. Και έχουμε και 2 token εν τω μεταξύ. Οπότε πάμε εδώ. Παίρνουμε. Α, μπορούσα να πάρω 3. Αλλά δεν πειράζει, πάμε να πάρουμε τα 2. Πάρτε εδώ. Για να δούμε. 2 μαζί, μπρο. Πρώτη φορά. Ναι! Ναι, διπλό! Διπλό από αυτό το full rare. Περίμενε. Πού να το βάλω αυτό τώρα? Βάρτο εδώ πέρα αυτό. Οκ. Είναι μαύρο αυτό. Θα ταιριάζει πάρα πολύ σε αυτό εδώ πέρα το bio. Παρ' όλα αυτά έχουμε φυλάξει και άλλους σπόρους εδώ πέρα. Οπότε θα βάλω ένα από αυτό εδώ πέρα. Θα βάλω και μία κερασιά. Ωραία. Οκ. Όμορφο βγαίνει τώρα μέχρι εδώ. Επίσης έχω κάνει και το ψάρεμα εδώ πέρα που δίνει καλά λεφτά, έχω να πω. Δεν είναι άχρηστο ή κάτι. Και σε αυτό το σημείο, παιδιά, θέλω να σας δείξω κάτι που έκανα όσο έλειπα. Το έκανα κατά λάθος, αλλά δεν πειράζει, πάμε να το δούμε που είναι αυτό εδώ πέρα. Όπως βλέπετε, αρχίζω και χτίζω τον πύργο του Άιφερ. Εντυπωσιακό, ναι, αλλά δεν είναι αυτό το βίντεο τώρα για τον πύργο του Άιφερ, δεν μας πολύ ενδιαφέρει. Βάλε αυτά εδώ πέρα, μας φέρνουν λεφτά. Και ας βάλουμε και αυτό εδώ για να κόβεται το ξύλο. Επέστρεψα μετά από πάρα πολύ ώρα. Και φίλε, συνειδητοποιώ τώρα πως παίρνει πάρα πολύ χρόνο. Δηλαδή όντως όσο προχωράω ρε φίλε, γίνεται πολύ δύσκολο. Εδώ τώρα πάνω στο ηφαίστειο, παιδιά, έχω αρχίσει να κάνω upgrade. Έχω φτάσει μέχρι τα mushroom. Αυτή τη στιγμή έχω 1300 mushroom. Οπότε πάμε να αρχίσουμε τα upgrade εδώ πέρα. Για να δούμε. Όπα, τι είναι αυτό τώρα? Πρώτη φορά το βλέπω. Α, από τα μανιτάρια τώρα κάνουμε ξύλα. Κάνε λίγα εδώ πέρα αφού έχουμε. Για να δούμε τώρα εδώ πέρα τι θα μας δώσει. Και δίνει μανιτάρια. Εν τω μεταξύ είναι πάρα πολύ όμορφα τα μανιτάρια. Κάνε και άλλα βασικά. Για να κάνουμε και αυτό εδώ πέρα τη γονούλα. Ωραία, και άλλα μανιτάρια πολύχρωμα. Εδώ τώρα θέλουμε 250 από αυτά τα coal. Οπότε ερχόμαστε εδώ πέρα, κάνουμε craft. Εν τω μεταξύ έκανα upgrade και το pickaxe μου. Τώρα έμεινε να κάνω το axe. Πάμε εδώ, upgrade 5. Τα φυτά εδώ πέρα μεγάλωσαν. Εδώ πέρα τώρα στη λίμνη, παιδιά, έχω βάλει 2 άτομα να ψαρεύουν για να μας βγάζουν λεφτά από εδώ. Α, ναι, ρε, τώρα το θυμήθηκα αυτό. Έχουμε και ένα πύργο εδώ πέρα να χτίσουμε. Λοιπόν, έλα, πάρ' το αυτό. Θα μεγαλώσει τώρα ο πύργος δηλαδή. Α, όχι, δεν είναι ο πύργος που μεγάλωσε. Τέλος πάντων, θα ξανάρθουμε εδώ πέρα. Παρατηρώ εντωμεταξύ μερικούς εργάτες που δεν δουλεύονται, απλά στέκονται εκεί πέρα. Ενώ έχουν πολλή δουλειά. Μην δω ξανά κάποιον ακίνητο, θα τον απολύσω. Λοιπόν, φτάσαμε τα 250 για να δούμε τι θα δώσει. Ω, παλάκια. Τι έκανε τώρα εδώ πέρα? Γιατί έχει τρύπα. Πού ήρθα? Πού είμαι? Οκ, τίποτα δεν έχει. Κάτσε να ανεβούμε. Ωραία. Θέλουμε planks. Μπρο, πρέπει να μεγαλώσουμε τους εργάτες. Δεν γίνεται. Πηγαίνουνε πάρα πολύ αργά. Εδώ πέρα τα δέντρα σχεδόν γίνανε όλα. Ήδη βγαίνουνε. Όλα αυτά εδώ πέρα. 16.000 έχουμε. Τώρα τι να κάνω με αυτά τα λεφτά? Σίγουρα θα κάνω upgrade αυτό εδώ πέρα για να βγαίνουν πιο γρήγορα τα πράγματα. Και κάνει και αυτό. Δες τον, είναι ακίνητος. Μπρο, κουνήσου. Κάνουμε και αυτό εδώ πέρα. 150 planks. Μοβ μανιτάρι. Τώρα εδώ είναι λίγο ακριβά. Το κάνουμε όμως αυτό που είναι λίγο φτηνότερο. Κάτσε, για να δούμε. Ωραία. Εννοείται, παιδιά, αυτό εδώ πέρα δεν το ξεχνάμε. Το κάνουμε τώρα. Οκ. Τι είναι αυτό? Μονοπάτι. Εννοείται θα το κάνω και αυτό. Όπα. Τι είναι αυτό? Ferry station. Τι έγινε τώρα? Τουρίστες. Παίρνω τουρίστες και μου δίνουν λεφτά. Επίσης τώρα είδα πως αν έρθω εδώ πέρα μπορώ να κάνω level up το tower μου. Οπότε τώρα εδώ πέρα θέλουμε σίδηρο και άμμο. Ξέρεις τι, ας το αφήσουμε μετά. Πάμε να κάνουμε τώρα μερικά τελευταία update εδώ πέρα στο ηφαίστειο. Και μετά θα πρέπει να τελειώσουμε εκείνον εκεί πέρα τον πύργο μας. Οπότε θα πάρω πρώτα αυτό εδώ πέρα το μεγάλο το update. Που δεν θα πω ψέματα, ήταν λίγο δύσκολο να το κάνουμε. Οπότε πάμε να δούμε τι θα δώσει. Τίποτα, ευχαριστώ πάρα πολύ παιχνίδι. Θα κάνουμε και αυτό που επίσης ήταν δύσκολο. Γενικά είναι πολύ δύσκολο να πάρεις αυτά τα mushroom planks.
Βλέπετε εδώ πέρα αρχίζει και ενώνονται όλα. Παιδιά, για τελευταίο update τώρα εδώ πέρα στο Volcano σκεφτόμουν να κάνουμε κάτι από κάτω, αλλά μιας και που μπορώ να κάνω αυτό το ψηλό θα το κάνουμε. Οπότε πάμε να δούμε τελευταία φορά τι θα μας δώσει. Εντάξει. Ναι, δεν έδωσε κάτι περίεργο. Μας έδωσε ένα μεγάλο update όμως. Τώρα όμως φύγαμε να τελειώσουμε αυτό το πύργο του Eiffel. Ανέβηκα επάνω και το κάνω. Τι έγινε? Θέλει ένα λεπτό σοβαρά τώρα. Οκ, θα περιμένω. 3, 2, 1 και έγινε. Όπα. Κάνουμε και το τελευταίο update νομίζω. Όπα ρε μπρο, τι 5 λεπτά τώρα να περιμένω? 5 λεπτά τώρα είναι πάρα πολύ απλά για μια μύτη. Oh my god. Bro, περίμενε, δεν έγινε. Θέλει και άλλα levels, σοβαρά τώρα. Άντε, λογικά τώρα είναι το τελευταίο 20 λεπτά. Παιδιά, βλέπετε, παίρνει πάρα πολύ ώρα αυτό το game. Τουλάχιστον ρε φίλε, κάνε αυτό εδώ πέρα μέχρι να γίνει αυτό. Ωραία. Άντε, κάνε και ένα update εδώ πέρα. Κάντο και αυτό. Να κάνω τώρα και αυτό. Και δεν το κάνεις, δεν πειράζει. Κάντο και αυτό. Okay. Α, έπεσα. Οκ. Πάμε να δούμε τον πύργο. Και ο πύργος είναι έτοιμος. Όχι, δεν είναι έτοιμος. Απλά δεν τελειώνει αυτός ο πύργος. Και μετά από αυτό το level θα έχει ακόμη ένα level. Λοιπόν, αφήνω εδώ πέρα αυτό το επεισόδιο με το νησί μας. Καταφέραμε να κάνουμε το δικό μας ηφαίστειο και για το επόμενο επεισόδιο νομίζω έχουμε κάτι ακόμη πιο extreme. Οπότε μείνετε συντονισμένοι και τα λέμε στο επόμενο βίντεο.